Εκατοντάδες Αργεντινοί βγήκαν στους δρόμους του Μπουένος Άιρες απαιτώντας δικαιοσύνη για το θάνατο του Ντιέγκο Μαραντόνα. Την ίδια ώρα, ειδικοί διερευνούν πώς πέθανε ο θρύλος του ποδοσφαίρου, καθώς και το αν τρεις γιατροί, δύο νοσοκόμες και άλλοι γιατροί συντονιστές ήταν αμελείς στη φροντίδα τους. Μια αποδεδειγμένη περίπτωση θανάτου από ιατρικό λάθος συνεπάγεται ποινή φυλάκισης έως και 15 έτη. Η διαδήλωση έρχεται μετά τη δημοσιοποίηση ηχογράφησης τηλεφωνικών κλήσεων που υποτίθεται ότι έγιναν μεταξύ γιατρών του Μαραντόνα και του προσωπικού του ως μέρος ενός ντοκιμαντέρ. Αρκετά μέλη της οικογένειας Μαραντόνα ήταν ανάμεσα στο πλήθος. Δεν καταλαβαίνω πώς ήταν τόσο κακή με τον Ντιέγκο, ένα άτομο που μας έδωσε τόσα πολλά τις χειρότερες ώρες μας. Μετά τον πόλεμο στα Φόκλαντς μας παρηγορούσε. Έδωσε χαρά σε όλους τους Αργεντινούς που περούσαν δύσκολες στιγμές. Η αίσθησή μου είναι ότι οι άνθρωποι δεν θα ξεκουραστούν έως ότου όλοι οι ένοχοι πληρώσουν τα εγκλήματά τους. Δεν θα τους αφήσουμε ήσυχους, θα τους ακολουθήσουμε οπουδήποτε. Η ομάδα εμπειρογνωμόνων, αποτελούμενη από 10 επίσημους ειδικούς και 10 ακόμα επιλεγμένους από τα ενδιαφερόμενα μέρη, αναμένεται να υποβάλει τα ευρήματά της σε 2 ή 3 εβδομάδες. Ο Μαραντόνα θεωρείται ως ένας από τους μεγαλύτερους ποδοσφαιρικούς αστέρες και έχει σχεδόν θεϊκό στάτους στην πατρίδα του παρά τις μακρές μάχες με την τοξικομανία και τον αλκοολισμό.